Κοίτα, καταρχήν μεγαλώσαμε εδώ στο μαγαζί, έτσι. Και κάποια στιγμή όταν αρχίσαμε να σκεφτόμαστε τι επάγγελμα θα ακολουθήσουμε, τι θα κάνουμε στη ζωή μας, τουλάχιστον προσωπικά να σου πω ότι μετά από πολλές επιλογές που σκέφτηκα, ας πούμε, ότι μπορούσα να είχα, σκέφτηκα ότι θα ήμουν καλός εδώ, θα ήμουν καλός σε αυτή τη δουλειά εδώ. Τότε βέβαια ήταν μια εποχή που η βιομηχανία πάνω στον κλάδο μας είχε κάνει την εμφάνιση και είχε πάρει μεγάλο κομμάτι και υπήρχε ανησυχία ότι ίσως είναι και το επάγγελμα του ορθοπαιδείου είναι και αυτό ένα επάγγελμα που η βιομηχανία και αυτά θα πάρει το κομμάτι αυτό. Οπότε μαζί με τους γονείς μας σκεφτήκαμε ότι θα ήταν καλό να τελειώσουμε μια καλή σχολή που θα μας δώσει, θα είναι ένα καλό εφόδιο σε περίπτωση που αναγκαστούμε να κλείσει το μαγαζί, να μπορούμε να εργαστούμε κάπου αλλού. Και έτσι πήγαμε και οι δύο σε μια σχολή στο Λονδίνο, για 2 χρόνια. Γυρίσαμε, αναγκαστήκαμε και παρουσιαστήκαμε στο στρατό και επιστρέψαμε και από τότε το 2003, αν υπολογίζω σωστά, εργαζόμαστε εδώ. Και ο πατέρας ήταν που ξεκίνησε παππούς. Ο παππούς το 1953. Ναι, μαζί με τον αδελφό του, Βασίλη, ξεκίνησαν εδώ, στον ίδιο χώρο και είναι η Ασμαρία, στην ίδια οικογένεια, τέλος πάντων. Και ο πατέρας συνέχισε ενδιάμεσα. Ο πατέρας μας συνέχισε, μαζί και ο παππού, δηλαδή εγώ θυμάμαι να δουλεύουν μαζί. Ο πατέρας μας και μετά, δυστυχώς χάσαμε και τους γονείς μας και τους δύο. Βγήκαμε και πιο μπροστά, που παλιότερα ήμασταν πιο πολύ στην παραγωγή. Θα ελπίζουμε να συνεχίσουμε. Ελπίζω να μην συνεχίσουν τα παιδιά μου, πάμε στο τετάρτο. Δεν έχω αυτή την επιθυμία. Επιθυμώ μόνο να είναι ευτυχισμένοι. Τίποτα άλλο. Να συνεχίσουμε εμείς. Οι συνθήκες είναι δύσκολες και ίσως δυσκολεύουν κι άλλο. Ίσως θα δυσκολέψουν. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε και να πάρουμε συντάξεις και να τελειώνουμε. Και να είμαστε χαρούμενοι. Καταρχάς, δεν είναι μόνο η παράδοση, είναι αυτό που πήγε από τον παππού στον μπαμπά και ο μπαμπάς το πέρασε σε εμάς. Δηλαδή ότι προσπαθήσαμε μέσω της Αγγλίας να δούμε κάποια πράγματα παραπάνω, τα οποία τα περισσότερα, όπως είπα, δεν πουλάνε εδώ. Θα ήταν ωραία, δηλαδή. Θα ήθελα να ασχοληθώ και άλλα πράγματα, θα ήθελα να βγάλω πολλά πράγματα εδώ. Αλλά δεν θα έρθει ένας να πάρει για πράγματα. Δεν είναι και στην Κυψέλη, δεν θα πρόκειται να πληρώσει και τόσα. Γιατί όπως είπα, δηλαδή, άμα θες να έχεις ποιότητα, δεν μπορείς να το βάλεις, φίλε, τσάμπα. Και ούτως ή άλλως δεν πρόκειται εγώ να σηκώνομαι από τις 3 και για να δουλεύω τσάμπα. Δηλαδή, έχω ένα σπίτι, δηλαδή, ας πούμε, είμαι 42 χρονών. Βοηθάει λίγο και ο φούρνος που είμαι ακόμα μόνος μου. Όπως σου είπα, δηλαδή, που θα πάμε αγάπη μου τα Χριστούγεννα. Αγάπη μου, δεν ξέρω, εσύ πήγαινε που θες, εγώ κουραμπιέ με το μακάρονα. Το Πάσχα, τσουρεκάκι, αγάπη μου. Δηλαδή, δεν υπάρχει αυτό. Άρα το έχανες, δηλαδή, στην αρχή, οκ, ναι, είναι ωραία που προχωράς. Αλλά μόλις περάσουν τα χρόνια είναι κουραστικό. Δηλαδή θέλουν να ζήσουν κάποια πράγματα. Στερεί σε κάποια πράγματα. Σεβαστό. Δεν μπορώ να πω κάτι γι' αυτό. Ούτε και εμένα δεν με ενοχλεί. Που δεν έχω χρόνο να κάνω κάποια πράγματα. Όπως ας πω, να βγω για ένα ποτό, για να πάω σε ένα σινεμά το βράδυ. Να βγω με την παρέα μου το βράδυ. Ναι, ή έρχονται πίσω και του λέω καλημέρα. Εγώ καληνύχτα μου λένε εκείνη. 3,5 ώρα, ας πούμε. Είναι πολύ εύκολο να μου πει κάποιος καληνύχτα. Εγώ θα του πω καλημέρα. Αλλά φούρνος είναι και το κομμάτι με τον κόσμο που έρχεται, που είναι η γειτονιά, που σου είπα, που σε ξέρουν, σε μαθαίνουν, συζητάς, έρχονται σου λένε τον πόνο τους κάποια φορά. Δηλαδή το θα σου φέρουν τις μπομπονιέρες για να ξέρεις, βαφτίζω το προυγκόνι μου ή οτιδήποτε. Που είναι ωραίο κομμάτι αυτό που σε σκέφτεται ο άλλος. Η άλλη κοπέλα, ας πούμε, μου φέρε τσίπουρα από το χωριό της. Η γειτονιά. Έχει αρκετά χαθεί, αλλά είναι ωραίο γιατί υπάρχει ακόμα.
Δηλαδή, Γιώργο, μπορώ να αφήσω, ας πούμε, Γρηγόρη, ας πούμε, μπορώ να αφήσω τα πράγματα μου εδώ να περάσει ο εκείνος, τα κλειδιά μου. Δηλαδή, μας εμπιστεύονται πράγματα που σου δίνει ο άλλος τα κλειδιά του σπιτιού του. Υπάρχουν λίγοι ακόμα που το κάνουν, αλλά πολύ λίγοι. Και ο φούρνος ήταν ένα άλλο πράγμα, ήταν άλλη μαγεία. Η μυρωδιά, αυτό το πώς μυρίζει. Το ότι πλέον περνάω και μυρίζουν όλα σφολιάτα. Αυτό δεν είναι φούρνος, είναι αυτό που σου είπα πριν. Δηλαδή, δεν γίνεται, άμα δεν είσαι στο φούρνο, δεν θα έχει ούτε καφέ μέσα, ούτε να μυρίζει ψωμί, να μυρίζει το τσουρέκι σου, να μυρίζει το βουτυράκι σου. Να πουλάς πρώτα από δηλαδή, η ποιότητα τη μυρίζεις πρώτα απ' έξω. Δηλαδή, είχε έρθει κόσμος αρκετός εδώ, φίλε, ήρθα γιατί με έφερε η μυρωδιά σου από εκεί, ας πούμε. Τι είναι αυτό, θέλω από αυτό, δεν ξέρω τι είναι, αλλά βάλε με από αυτό που μυρίζει. Αυτό είναι φούρνος, φίλε. Ακύλα, άστο εκεί. Φούρνος είναι το ότι δεν είσαι τελείως απρόσωπος. Δηλαδή, είμαστε εδώ μέσα και οι υπάλληλοι προσπαθούμε να είμαστε κάτι σαν οικογένεια, να είμαστε φίλοι. Δηλαδή, έχω πρόβλημα καμία σχέση με τα προγράμματα που έχεις άδεια, δεν έχεις ή οτιδήποτε. Όποιος είναι, φεύγει. Ότι υπάρχει πρόβλημα είναι αλλιώς. Είναι πιο ωραίο. Είναι ωραίο κλίμα. Είναι αυτό που είπε πριν και η Μαρία. Είναι ωραίο το περιβάλλον. Για μας είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αν προσαρμόζεσαι, όπως σου είπα, μαθαίνεις κι άλλα. Μαθαίνεις κι άλλα. Έτσι, δηλαδή, υπάρχουν τεχνικές άπειρες. Υπάρχουν πολλά πράγματα να μαθαίνουμε κάθε μέρα. Γιατί βγαίνουν και ίδια πράγματα κάθε μέρα. Όπως σου είπα, παλιά φτιάχναμε 2 ψωμιά. Το Πολυτελείας και το Λυκής. Τώρα πρέπει να βγάλεις 800 κωδικούς για να πεις ότι είμαι ένας σωστός φούρνος. Η παράδοση είναι αυτή όμως. Εντάξει, η παράδοση μπορεί να είναι 2 ψωμιά. Αλλά άμα τη συνεχίσω, πάει τελείωσα. Καταστράφηκα. Άρα πρέπει να προσαρμοστώ. Χωρίς τον καφέ. Παραλαμβάνω, γιατί μου έχουν εκπλήξει εδώ πέρα με τον καφέ. Να βάλουμε καφέ. Δεν θα είμαι φούρνος, δε φίλε, μετά. Αυτό η ιστορία που σου λέει ο κάθε φούρνος, που ερχόντουσαν παλιά, που φέρνουν τα φαγητά τους. Τώρα πια δεν φέρνει κανείς φαγητό. Σου λέω, παλιά φέρνανε όλοι τα φαγητά τους για ψήσιμο. Όλοι. Με τις υπηρέτριές τους, οι περισσότεροι εδώ στην τότε Κυψέλη. Όντως, οι περισσότερες κοπέλες που ερχόντουσαν εδώ και φέρνουν το φαγητό ήταν οι υπηρέτριες στα σπίτια. Και να ακούσει ιστορίες από πολλά. Υπήρχαν πολύ γνωστοί, τέλος πάντων. Πολύ γνωστοί. Και άκουγα τις ιστορίες τους. Ήταν μαγικό για μένα. Ή που ερχόντουσαν εδώ τώρα μεγάλη ηλικία πλέον ηθοποιοί του τότε, του ελληνικού κινηματογράφου. Και Γιωργάκη μου, ξέρεις, εντάξει, εκεί ξέρεις, ήταν πολύ όμορφο, αλλά ήταν άνθρωποι. Δεν τον έβλεπα ότι ήταν κάτι. Δηλαδή ερχόταν, θα μου χαΐδευε την πλάτη εγώ πιτσιρικάς, θα μου λέγανε τις πλαγίες γιατί ήμουνα και λίγο ατακτούλης εγώ. Πολύ όμορφο. Έχουν έρθει πιο νέοι άνθρωποι στη γειτονιά μας και αυτό μας βοηθάει πολύ στο να εξελισσόμαστε και εμείς στα προϊόντα μας. Ναι, είναι πιο νέοι. Σίγουρα είναι πιο νέοι. Παρόλο που έχουν μείνει οι παλιοί κυψελιώτες, οι παλιοί κυψελιώτες που έχουν μεγαλώσει εδώ στη γειτονιά, είναι άνθρωποι που τους ξέρω από παιδάκια ακόμα. Δεν πρόκειται ποτέ να φτάσει η Κυψέλη, δεν υπάρχει περίπτωση. Και ναι, ήταν ωραία η Κυψέλη, αλλά έχω αμφιβολίες στο αν ήταν τόσο όσο το παρουσιάζουν. Δηλαδή η Κυψέλη, ναι, ζούσε ο καλλιτεχνικός κόσμος, έχει πολύ ωραία διαμερίσματα που προφανώς μένανε άνθρωποι με κάποιες οικονομικής επιφάνειας. Υπάρχουν νεοκλασικά πολύ ωραία σπίτια, πολύ ωραία, αλλά υπάρχουν η Κυψέλη σαν Κυψέλη. Είχε από όλα τα στρώματα πάντα. Δεν ήταν ξαφνικά μόνο όλοι αυτοί. Πώς και έχει εξελιχθεί, σαφώς έχουν γίνει ανακαινήσεις σε νεοκλασικά, το οποίο μας ευχαριστεί ιδιαίτερα, γιατί τα αγαπάμε τα νεοκλασικά. Η Κυψέλη έχει πάρα πολλά νεοκλασικά. Το σχολείο μας είναι αυτό εδώ, το είναι ένα πολύ ωραίο κτίριο, φανταστικό κτίριο. Πώς έχει επιλέξει την περιοχή. Λοιπόν, αποφασίσαμε με τον αδελφό του ότι είναι μια καλή περιοχή. Το 1953 όντως ήταν μια περιοχή που φαίνονταν ότι είναι πολύ καλή. Και αποφασίσαμε να επενδύσουμε εδώ πέρα.
συγχρόνως ήταν και το σπίτι του κοντά. Οπότε αμέσως συνδέθηκε και σαν οικία και σαν εργασία η γειτονιά από το 1953. Είχε ενδιαφέρον, τεράστιο. Είχε ωραίες προσωπικότητες. Είναι σημαντικό που έρχεται πίσω, αρκεί να βοηθήσουμε και όλοι μας να διατηρήσουμε και σε ένα περιβάλλον ωραίο. Η γειτονίτσα έχει γίνει στέγη Κυψέλη πλέον. Έχει καθιερωθεί. Νομίζω την τελευταία πενταετία νομίζω ότι έχει φανεί ιδιαίτερα. Είναι και το παιδί του Άρης βέβαια που περιλαμβάνει. Στο παιδί του Άρης πηγαίναμε εμείς και κάναμε ποδήλατο ας πούμε, με τον Γιώργο ή πηγαίναμε με το σχολείο μας ή με τους φίλους μας αργότερα. Στην πλατεία του Γεωργίου τρώγαμε συνήθως. Στη Φωκίωνος ήταν μια έξοδος, ναι, η έξοδος μας ήταν, η πρώτη μας εξόδος. Βγαίνανε εκεί. Πολύ όμορφο. Αυτό. Φούρνος είναι και αυτό, η γειτονιά. Όχι κάτι απρόσωπο. Δεν θα μπω μέσα να πάρω ένα καφέ και να φύγω. Δηλαδή, ή άμα χρειαστώ κάτι, μπορώ να ζητήσω τη βοήθεια από αυτούς. Για μένα αυτό είναι και φούρνος. Όχι κάτι απρόσωπο, ένα μαγαζί ή ένα οτιδήποτε. Θα μπω μέσα να πάρω μια τούρτα ή θα μπω μέσα να πάρω ένα καφέ. Όχι, θα πάω στα παιδιά. Θα πάω στο Γιώργο και στο Γρηγόρη. Θα πάω στο φούρνο γιατί εκεί είναι. Αυτό είναι, φούρνος είναι πολλά. Ωραία πράγματα είναι. Ζόρικα, αλλά είναι ωραία. Αυτό είναι ο φούρνος.